Ναι, ναι. Κάτσε, έλα. Θα έχεις την καράμα. Ναι. Καλησπέρα και σε εκεί το δημοτικό δημοτικό στάδιο Πετρούσας. Είμαστε εδώ για να σχολιάσουμε μαζί με τον Δημήτρη Σαββόγλου. Καλησπέρα Δημήτρη. Καλησπέρα. Το πρώτο ημιτελικό αυτής της διοργάνωσης, Δυναμό Πέντε Παντσούγες. Οι Παντσούγες που περάσαν δεύτεροι στον όμιλό τους, ερχόμενοι από την ήττα από τους Άστρους. Καθώς και η Δυναμό, επίσης στο τελευταίο μάτς χάσανε από τους από τα Πατράκια. Αναμένει ένα πολύ καλό παιχνίδι, ο καιρός είναι σχετικά καλό, η προσοχή του κόσμου είναι τεράστια. Ελπίζω να δούμε ένα πολύ καλό μάτς, γιατί η συνάντηση θα είναι ο κύριος Γιάννης και κολοκτά. Και ο κύριος Στεφανός, ο οποίος εκτελεί νομίζω και χρέη γιατί. Και είμαστε σε λίγο έτοιμοι για να ξεκινήσει το τζάμπο. Οι δύο πελάτες, ο Ζηλάμ Παπαδόπουλος, Βουλάκλης, Προνάργας, Κότιος και Ζλάτης, αντίθετα ότι είναι από τους Παντσούγες. Κίτσης, Αποστολίδης, Γερασίμου, Ντούτος και Αγγελούς. Στον τζάμπολο Κότιος μαζί με τον Αποστολίδη. Και ξεκινάμε και στον τζάμπολο Αποστολίδης. Παντσούγες πρώτη επίθεση με τον Ντούντον για το ξύ και μάτια για τρεις μέσα. Η πρώτη επίθεση της Παντσούγες. Θα λέγει καλά ένα τρίπολα από τον Αγγελούση. Ζλάτης για τον Βόλα και αυτό για τον Πουνάρκα. Δεν είναι για τον Κότσιο. Ήταν φάουλ. Φάουλ αλλά δεν σφίριξε ωραία. Πολύ, άστοχη από τον Κότσιο. Δεύτερη βολή μέσα. 1-3 το σκορ. Ο Ντούτος ξανακατεβάζει για τις Παντσούγες και είναι για τον Κύριση. Αποστολίδη, τον Ντούτο. Τον Αποστολίδη. Κρατάει μπροστά ο Παπαδόπουλος, παίρνει το σκριν Αποστολίδη. Σουτάρει για 2 μέσα. Ένα ζάμψο από τον Αποστολίδη. Και το σκριν πρώτα από τον Κύριση. Θα καταφέρει να σοβαρεί στο λάθη. Ζλάτης, ωραία στην part του Πουνάκα, δεν μπορεί αυτός, δεν είναι τον ξανά για τον Ζλάτη. Πουνάκας, έξω. Γρήγορη πάσα, Ντούντος, φάουλ από τον Βλά. Από έξω μπάλα. Παφέρει και τον Αποστολίδη. Πάνω από το μπροστά του, Αποστολίδης αλύσσεται. Δίνει τον Κύρτη και αυτός για τον Γερασίμο. Δίνει ο Γερασίμο για τον Κελούση. Πάει ο σκριν ο Γερασίμου, δεν το παίρνει την μπάλα. Επίθεση, Βοδούτο. Αναφορά. Έρβολα από τον Γερασίμο. Τώρα έχουμε στο γήπεδο η Δυναμό. Παπαδόπουλος. Δεν είναι τον Κότσιο, γυρνάει.
Αλλά δεν έχει φάουλ. Μπάλα ποιον. Γρήγορη πάσα από τον Πουνάρκα για τον ξανά από το Όλαγκο στον Πουνάρκα. 3-5 το σκορ. Για να το Παντσούλ βρέθηκε σε αδράνεια. Τούτο για τον Κίτσι. 3. Άστοχος πολύ. Δεν μπορεί να το κάνει Ανδρέα. Ζάτης. Παύλο Αγγελούσης. Ζλάς πρώτη βολή. Απλό δεν μπορεί. Δεύτερη βολή. Από τον Ζάτη. Μέσα. Τούτος τρέχει. Θέλει κίνηση, ζητάει έξω ο Αγγελούσης. Προς το Κόχιος. Αγάπης ο Ζάτης δεν μπορεί. Ντούντος. Ζάτη την πότα τους, μπορεί να σχολεί. Πήγε και το λάθος από το Ζλάτη. Ζάτης για τον Μάρκα, στο Άρη για 2, μπορεί. Ριμπάουντ για Σίμου. Ψηλά από όλους. Ντούντος ξανά. Εκτελεί πάνω. Χρέη playmakers εξωτούν μέχρι τώρα για τους Ισπαντσίες. Δεν είναι για τον Κίρση. Δεν είναι για τον Γιασίμου. Σκεφτεί πάσα τον Αποστολίδη. Ο Αποστολίδη παίρνει το screen. Σουτάρει για 2 μέσα. Ζλατής, κατεβάζει μπά. Τον Άρακα φοράς σκεφτεί πάσα τον Κότιγε. Χάθηκε φάουλ. Θα τελέσει μια βόλη ο Κότσιος. Τη χάνει πιο ψηλά Παπαδόπουλος. Δεν έκανε Ζλάτη. Ζλάτης. Δεν είναι για τον Βλάκλη και αυτό για τον Κότσιο. Γυρνάει, δεν μπορεί να χωράει. Αποστολή σταθερά. Λάθος τον Αποστολή. Δεν είναι για τον Κότσιο. Πας έξω. Ζλάτης με τα βήματα. Περνάει. Και είναι πολύ την μπάλα καλά. Ντούτος, Κίτσι. Για πρώτη φορά πολύ θα σκόρει η Δυναμό. Κοτσής. Δεν μπορεί. Κύριες αυτές των Ισπαντσίς είναι με μακρινά σουτ. Ενώ αντίθετα για τη Δυναμό, με δυσδύσεις, με πλάτη στα λάθη. Εδώ βλέπουμε πουλάει τον Κότσιο. Ντούτος. Και κάπου έτσι εξελίσσεται μέχρι το παιχνίδι. 4-30 από τη λήξη της πρώτης περίοδου. Αγγελούσης. Κατάει. Μπροστά το Κότσιος. Κιτσής ψάχνει πάσα για τον Αποστολίδη. Ο οποίος σκοράρει. Βόλακλης, Παπαδόπουλος, Ζλάτης, γυρνάει μπάλα, ξανά Βόλακλης για τον Ζλάτη και αυτός για τον Παπαδόπουλο, το Άρη 3, μέσα. Πολύ καλό τρίποντο τον Παπαδόπουλο, αφύλακτος το μακάραμε. 11-1. Ντός για τον Αγγελούση. Αγγελούσης δεν έχει. Δεν για τον Κίρση, αυτός για τον Αποστολή στο κάθι, πέφτει 2. Γίνει επίθεση. Τον Αγγελούση. Τέλος επίθεση της Μετσούγης. Θα τα λες το χρόνο που επιτρέπει εκδηλώσει την επίθεση τους, 4 δευτερόλεπτα. Παπαδόπουλος. Ζλάτης. Και αυτός βάλει στο κάθι με τον Κότσιο, ο οποίος δεν μπορεί. Βλάκλης. Πολύ ωραίο. Το από τον Αποστολή. Και το από στον ενδιασμό. Καθαρά ο Παπαδόπουλος. Δίνει τον Κίρση. Μετά. Μόνο το κάρφε εκεί, δεν κατάλαβε να σκοράρει. Ήταν αυτή η βιασύνη. Το να δώσει τη θέση όσο καλύτερα βρει. Δεν τα καταφέρει να τη θέση όπως ήθελα, αλλά και να κάνει βήματα. Ζλατής. Άπλησε να πάρει το screen, πάει για τον Βόλακλη, που δεν σκοράρει. Ποδόπλος, Βόλακλης, Ζλατής. Βόλακλης για να πάει στον Πουνικά, λάθος όμως. Ντός.
Φάουλ από τον Βολαγλή. Το Αποστολίδη, κατάει. 4. Με κάποιες μαρτυρίες από τον Αποστολίδη. Ζλάτης και Παπαδόπουλο. Μπρος πίσω. Λάθος από τον Ζλάτη. Ένα καλό σκορ. Αποστολίδης, 50 μέτρα. Φάουλ από τον Παπαδόπουλο. 2 λες. Εκτελέσει ο Αποστολής. 1 και 57. Πρώτη βολή τον Αποστολίδη. Μέσα. Αποστολίδη, δεύτερη βολή. Κάναλ, κερδίζει ο Κότσιος. Ζάτης, παίρνει στο λάθος το Παύλου, κάτω Αποστολίδη. Δεν έγραψε φουλ στο Κότσιο, από τον Γιασίμου. Ντούτος, κρατάει, double team. Αποστολίδης, SD. Θεμάζει τον Δυναμό. Μην ήταν πρώτο φάουλ για το μάτς. Το παιχνίδι είναι ισορροπημένο. Οι δύο ομάδες παίρνουν την νίκη πάση στη θυσία, διότι είναι ένας αγώνας στο ΚΑΠ. Και είναι απόλυτα ισορροπημένο παιχνίδι από την αρχή. Δεν μπορώ να διακρίνω ποια ομάδα θα έχει το παχαίρι στη διάρκεια του αγώνα. Το βλέπετε ντέρμπι. Αυτά είναι τα λόγια του Δημήτρη Σαββόλου. Περιμένουμε να επανέλθουμε από το time out. 1:28 πριν λήξη πρώτης περίοδου. Δυναμό Παντσούγες 11-12. Παντσούγες προσπαθούν να πάμε κυρίως με μακρινά σου να απειλήσουν τους Δυναμό. Οι Δυναμό με πολύ καλές ζητήσεις και καλή άμυνα εκπίζουν τους αντιπάλους. Αναμένεται ένα στεναπτυχικό παιχνίδι. Στη συνέχεια, μείνετε μαζί μας. Το live stream μπορείτε να το βρείτε μέσω Facebook στην σελίδα Κοκκίνου Τουρνουά Μπάσκετ 2014 και να μπορείτε να μας δείτε μέσω ίντερνετ. Σφίγγουμε από τον ρέφερη της συνάντησης, μπάκα του Δυναμό, με τον Κότσιο τον Δημήτρη στην επαναφορά. Έχουμε μαζί στη θέση του Βλακλιμπνίου ο άλλος ο ίδιος ο Γιώργος. Καθώς θα χτέσει τώρα πλέον ο playmaker, τα χέρια του playmaker και του Δυναμό. Παπαδόπουλος, Κότσιος Δημήτρης, Παπαδόπουλος, προσπίσει, Κότσιος, Ζλέτς με πρώτη στο γράφη, έξι πάσα, ό,τι καταλαβαίνει ο Πορνόκας, Ντός. Δύο βολές, Κότσιος ισχυρίζει ότι το έκανε χαμηλά, αλλά μάλλον ο ρέφερ είχε άλλη γνώμη. Πρόγραμμα στο Ντός, πάλι να πάρει καλά φάουλ, θα μέγει από αυτή τη φάση. Εκτάσει δύο βολές. Σε πρώτη από τον Ντό. Και δεύτερη. Στο μισό, αν δεν κάνω λάθος, οι βολές από τον Ντούτο. Στο μισό οι βολές. Ναι. Ήταν άτυχος στη δεύτερη. Εντάξει, είναι πέρα για τα στεφάνια. Εδώ μια έπεση επιχάθηκε για τους Δυναμό. Ντούτος, μπροστά του Κότσιος. Μάχη κατά θέση κάτω καλάθι. Κίτσις. Ελιμνή Γερασίμου, δίνει τον Αποστολίδη. Κότσιος, περνάει. Κάνει όμως. Λάθος όμως. Βεβαισμένες κινήσεις από τους παίκτες των Παντούγων. Κάνει αυτά όλα για τη λήξη της πρώτης περίοδου. Παπαδόπουλος. Ζελάτης, 10 δευτερόλεπτα, 9. Βάζω του Λάτη. Σούτο για Ρασίμου, τη λήξη του χρόνου μέσα! Ένα καλάθι, 11, 16. Για τις Παντσούγες, αυτό το καλάθι, λάθος από το Λάτη, χωρίς επαναφορά και καλάθι. Πάμε στο πολύ λίγο για την δεύτερη περίοδο.
Επιστρέψαμε στο μετικό σχολείο Πετούσας. Η μπάλα για τους Δημό, επαναφορά του Ζλάτη. Περνάει ο Παπαδόπουλος. Rebound. Κότσιος. Δίνει τον Ζλάτη, αυτό τον Κότσιο. Στριγιατή, Σέμπολ, rebound από τον Κότσιο. Δεν πάει σκοράρει. Μπάλα του Δημό. Πουρνάκας. Κρατάει η μπάλα, δίνει τον Παπαδόπουλο. Αυτός τον Κότσιο τον Μύτη. Αυτός τον Κότσιο τον Γιώργο. Ζλάτης, πλάτη του Πουρνάκας, στα αργία 2 μέσα. 13-16. Δούλε τον Γελούση με το μέσα. 13-19. Αυτό που έκαμε συνεχίζεται. Οι Πανσούκες με μακρινά σουτ προσπαθούν να απειλήσουν. Αν ζητάει Διελμό, κάνουν τις ζητήσεις τους. Φάουλ. Υπάρχουν κάποια νεύρα. Κότσιος. Για τον Ζλάτη, με πλάτη, πέφτει 2. Παπαδόπουλος. Δεν μπορεί, πάνω Κότσιος. Καλά φάουλ! Καλώς και φάουλ, ένα πακαρίδι, καλά. Πάμε κάποιες αψημαχίες με τους παίχτες. Θα τελέσει μια βολή Κότσιος. Μέσα. Για να πάνω φύγει τον Ντόφι. Ποιος μπαίνει μες καλάθι για τον Ρασίμο. Για τον Κιτσί. Πόδια από τον Ζλάτη. Φαουλ. Μπεκτημένη προσπάθεια των Μασούχων. Ζλάτης στέχει. Κότσιος, άστοχος, rebound Ρασίμο. Ντος. Ο Ντος κατάζει μπάλα, σε μια κοντρόλ επίθεση. Με το screen από τον Κίριτσι, σουτάρει για εδώ δεν μπορεί. Για 3 συγγνώμη. Πιο πολλός ο Παπαδόπουλο. Πάσα Κότσιος στον Ζάτη και από τον Παπαδόπουλο. Σηκώνει κατρεις ο Κότσιος μέσα. 19 όλα. Όλα από την αρχή. Έτσι θα είναι κάπως παιχνίδι. Δύσκολα να ξεφύγει πολύ. Και θα για τον Αποστολή. Σουτάρει μπορεί. Παπαδόπουλος. Δεν για Πουρνάκα, αυτό για τον Κότσιο που δεν το παβαίνει. Λάθος. Δώσ. Θα τον εγκλούσει μέσα. 22-19. Βλάδης, δεν μπορεί. Ντλος, διαφορά στους 3. Ντλος, πήρε το screen για τον Αγγελούση. Ντλος, θα σβήσει φάουλ από τον Κότσιο. Το Λίβης. Δεν φλά αποστρέφεις, δεν το κάνει βέβαια. Πάσα για τον Ζλάτη, καράθηκε φάουλ. Ωραία δεν κάνει κάποιος. Δεν υπάρχουν πια νεύρα. Υπάρχουν πια νεύρα, ο Εφέρη κάνει κάποιες συστάσεις. Ντος. Κάτσε για τον Αγγελούση. Ξανά Ντος. Παίρνει το σκριν, Ντος άρει για 2. Άσχος πολύ. Bound. Ντος παίρνει το rebound. Προς τα μουρά. Για τον Κίτσι.
Αγγελούσης μέσα. 25-61. Στο Παπαδόπουλο, Ζλάτης. Πουρνάκα, ταμπλού μέσα. 23-25. Γκλος. Μπαίνει και σκάρει. Βρήκε την είσοδο. Πέσε, σκόρε πολύ μετά ένα εύκολο καλάθι. 23-27. Κότσιος, Παπαδόπουλος. Πάει στο Λάτι, αυτό το βόλο ξανά. Ωραίο το καλάθι. Και time out. Διαφορά σας 2 και πάλι 4-25 για το ημίχρονο. Μήτρη ένα σχόλιο. Το παιχνίδι είναι derby όσο είχαμε από την αρχή. Η Δυναμό παίρνει περισσότερο κάτω από το λάθη και προτιμούν να μην σάρουν απ' έξω. Οι Πετσόγες απ' την άλλη προτιμούν τα σουτ 3 πόντων ή και τα jump shoot εντός περιάς, αλλά κυρίως τα σουτ 3 πόντων, σε οποία είναι πολύ εύστοχη σήμερα, και αν συνεχίσουν να δημιουργούν μεγάλο πρόβλημα του Δυναμό, επειδή πρέπει να βρουν έναν άλλο τρόπο να αντιμετωπίσουν στην άμυνά τους αυτή τη φοβερή επίθεση σήμερα Μαντσούν. Απ' την άλλη, οι Παντζούκες έχουν και αυτό μεγάλο πρόβλημα κάτω από το λάθη. Πολλά λάθη φάου από τον Βίτο Κουτιό, από τον Πέτρο Παπαδόπουλο, από τον Βάτο Ζλάτη. Πάνε πολύ εύκολα την μηνά τους. Το θέμα είναι ότι είναι καλή στην επίθεση, γι' αυτό προηγούνται με 2 πόντους. Αυτά είχα, Άγγελε. Το ζήτημα είναι κατά πόσο θα αντέχουν οι Παντούκες να εκδηλώνουν ειδικά αυτόν τον τόπο, να σουτάρουν μακριά από τη θέση τριπόντου. Και βέβαια πάντα με τις εμεύσεις του Ντούντο, ο οποίος είναι αυτός που παίρνει τις σχέσεις πρωτοβουλίες στο παιχνίδι μαζί με τον Αποστολίδη. Από την άλλη, η Δυναμό προσπαθούν να έχουν τις αβολές λίγες, τα καταφέρουν περισσότερες φορές. Υπήρξε time out, δώσανε κάποιες σχέσεις μεταξύ τους και αρχίζει Ντούντος. Τον Αποστολίδη, ο οποίος προσφύγεται, θα σουτάρει πάνω στο Παύλος καθ' άμυνα, ο Αποστολίδης για τον Ντούντο. Κύρτης. Ο Αποστολίδης στο κάθε γυρνάει, χάνει όμως. Δεν μπορεί να κρατήσει την μπάλα εντός του χώρου. Ζλάτης επαναφέρει για τον Παπαδόπουλο. Αλλαγή ξανά στη θέση του Κότσιο Βόλκλης, ο οποίος ο Κότσιος δόθηκε με τα φάουλ. Παπαδόπουλος περνάει, τσουτάρει, σκοράρει. Ένα πλοίο όμως καλάθι από τον Παπαδόπουλο, 27 όλα. Ο Ντούντος μπροστά του, ο Βόλκλης που θέλει να μακάρει, παίρνει το σχήμα από τον Κίρτσι, λάθος. Δεν μπορεί να σκοράρει ο Ντούντος, είναι βεβαισμένη ενέργεια. Πάσα για Βόλκλη, αυτό τον Κότσιο. Γυρνάει πλάτη. Λοιπόν, στον Δυναμό. Ζλάτης. Κρατάει, μπαίνει, δίνει για το Κότσιο. Κλέβει ο Αποστολής. Στο screen. Το παίρνει. Κυρτής, Ερασίμου. Για τον Αγγελούση. Δεν μπορεί σκοράρει. Πάσα, να μην πάνε για τις Πασόγες. Πάσα το Γιασίμου. Ο Παστρίδης. Σουτάρει. Δεν μπορεί να εκδικήσει όμως. Ο Πασταλής, δεν μπορεί να μαρκάρει. Ζάτης. Δεν μπορεί να... Έχει ξαλάθει τον πίσω. Βάζει που τον Αγγελούση. Δεν μπορεί να σκοράρει ο Βόλακλης. Πέσα από την μπάλα τα χέρια του Γρασίου, τα λίγη εκτός ορκουχό. Ζλάτης, κοντρόλερ ξανά του Δυναμό, της ψαγωδίωδους. Παπαδόπουλος, αφήνει την μπάλα πολύ όμορφο καλάθι. 21-27 με τα πολύ ώρα μπροστά. Η Δυναμό. Ντος. Σκέφτεται. Πήγε να πάρει το από τον Κιτσί. Αγγελούσης γιατί, ξανά. Δεν παίρνει τη φορά. Φάουλ ή εποχή. Όχι, πέρα μαζί. Όχι, δεν τους φάουλ. Όσο και σημαντικά. Κότσιος Δημήτρης, ψάχνει ελεύθερο, Πουρνάκας. Δεν μπορεί να σκοράρει ξανά Κότσιος Δημήτρης. Βγάζει την μπάλα έξω, Βόλακλης. Παπαδόπουλος, Ζλάτης. Κάνει από Γερασίμου. Γερασίμου μπαίνει. Βήματα από τον Γερασίμου. Δεν βγαίνει αυτός ο ενδιασμός για τις Παντσούκες. Ο Βόλακλης για τον Παπαδόπουλο.
Πώς μπορούσε να στείλει από τον Άργα. Ωραία, η πάσα του Γιώργου κόκκινο σε φέρει από την μπάλα στο λάθη. Υπήρχε αλλαγή στη θέση του που είναι Καπέλο Μαρτίδης. Αν το εξελίξει της δεύτερης περίοδου και πάμε στο μήχρονο. Ο Γκελούσης δεν μπορεί. Μυστική κίνηση. Δίδεις μέσα. 30-27. Τούτος μπαίνει. Δεν μπορεί να σκοράρει. Δεν φάουλο και δεν υπάρχει λόγος. Καλά διαβρώνει έξω. Δεν μπορεί να πάω. Άδικα διαμαρτύρεται ο Τούτος. Πολύ ωραία τα πά. Του ζήτησε φάουλ, δεν υπήρχε κάποιο φάουλ. Δεν είναι. Δεν υπήρχε φάουλ του Τούτο. Ζήτησε χαμηλά, πριν γίνει η τάπα. Δευτερόλεπτα. Τούτος πάρει την επισημός του. Τέσσερα δευτερόλεπτα. Τι ώρα. 3 δευτερόλεπτα. Σάρα Αποστολίδης, airball, πάμε για ημίχρονο. 30-27 μπροστά η Δυναμό, αλλάξαν τα δεδομένα του σκορ. Μπήκε μπροστά, πήραν τη φορά και βέβαια θα πετύσει πάνω σε αυτήν και δεν μπορούν να κάνουν κάτι να αξίσουν. Άλλοι παντήκες φάνηκε σαν φάγανε μια σφαλιάρα από αυτή την αντεπίση στον Δυναμό. Αυτή την έξαφνη επίδειξη και του σερί αυτό το 7-8 πόνο πως ήταν. Πέσαν μπροστά η Δυναμό, πολύ κοντά και πάλι κοντά σας. Την τρίτη περίοδο, ημίχρονο και ερχόμαστε.
Επέστρεψαμε εδώ, ξεκινάει το τρίτο δεκάλεπτο της συναρστικής αμέτρησης. Με τους Δυναμό να έχουν κάτι την ανατροπή, εκεί που βρέθηκαν πίσω μέχρι και 6-7 πόντους, να το έχουν γυρίσει και να προηγούν με 8. Έχουν την επαναλάβη της μπάλας, εκεί μερικές διαβρέψεις από το ιδρυτικό τρίο και τους αρχηγούς των ομάδων. Ο Σλάτζι την μπάλα, γυρίζει μπάλα, ο Παπαδόπουλος προσπαθεί, δίνει ο Σλάτζι, ο οποίος είναι με πλάτη, Κώστας Δημήτρης, ο Παπαδόπουλος, για τον Κόλακλη Δημήτρη, ο οποίος θα μπέσα, θα αφήσει την μπάλα υπορρηματικά στο καλάθι, ένα από δύσκολα λάθη. Αν και δεν υπερτερεί ύψος, είναι αλικός και παίζει με όλη πάθος. Κύρτς Γιώργος, αστοχή και η μπάλα είναι για τους Πατσούγιας. Προσπαθεί να πάει μέσα, τον παίζει καθαρία με ένα Βόκλης, αστοχή. Ο Ζάτη θα αναλαμβάνει το κατέβασμα της μπάλας για την Δυναμό. Δίνει το Βόκλη, ξανά Ζλάτης, Παπαδόπουλος Πέτρος. Δίνει στον Μπουρνάρα, εκείνος μια άλλη θα σπάσα. Ο Κίρτσης κλέβει και αφήνει τον Τούτο, ο οποίος θα φτάνει να αποστολεί το λικά. Εκείνος μπαίνει μέχρι μέσα, θα σωθεί, είναι άστοχος, ο Κίρτσος ο Γιώργος rebound. Είναι και αυτός άστοχος και ο Δημήτρης ο οποίος ξανά στο rebound και δίνει στον Ανδρέα Ζλάτη, ο οποίος αναλαμβάνει την οργάνωση παιχνίδια του Δυναμό. Βόλαξ Δημήτρης, Ζλάτης Ανδρέας, Πέτρος Παπαδόπουλος. Να συνδώσει μπάλα στους τρίτους. Ο Πέτρος Παπαδόπουλος ξανά το βάλει Δημήτρη, Πουρνάρας Ανάσης, Παπαδόπουλος Πέρος. Είναι άστοχος, ο Πουρνάρας στο rebound. Πολύ όμορφο καλάθι για τον Πουρνάρα τον Ανάση. Ο Ντούτς τώρα με μπάλα, θα μέχρι μέσα, θα σωθεί στο σουτ, άστοχος. Ο Γασίμ στο rebound, Γκελούς για 3, airball. Η μπάλα για τους Δυναμό, οι οποίοι έχουν απεβάλει πλήρως το ρυθμό τους σε αυτό το τρίτο δεκάλεπτο, τα πρώτα 2,5 με 3 λεπτά του δεκάλεπτου. Θα κρατήσει το 0 για αυτή την περίοδο τους Πασούγες και ο σκοράρει 4 πόντους. Και τώρα είναι στο σουτ τον Δημήτρη Κότσι. Ο Κώσος Απολίδης στο κατέβασμα της μπάλας. Θα ορδευτεί, θα συνεχίσει, θα πάει μέχρι μέσα. Θα προσπαθήσει να βρει στο καλάθι με φάουλ. Είναι δύο βολές, όπως υπέδειξε ο διαιτητής. Στόχος πρώτη Λουκάς Αποστολής. 39-28. Εύστοχος και στη δεύτερη. 39-29. Μειώνει διαφορά στους 10. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος θα πάει μέχρι μέσα. Θα σηκωθεί, είναι άτυχος. Ο Μπουρνάρκας ανάδει στο bound. Ακόμα ένα rebound. Ο Ανδρέας Ζλάτης. Το σκρέμει από τον Μπουρνάρκα. Θα σηκωθεί ο Ζλάτης. Άστοχος. Αποστολής στο κατέβασμα της μπάλας. Ο Αποστολής είναι έξω στον Τούτο. Εκείνος θα μέχρι μέσα. Είναι άστοχος. Ένα πολύ δύσκολη κίνηση. Ο Ζλάτης Ανδρέας. Λάθος πάσα και ο Γρασίου μαζεύει την μπάλα. Αφήνει στον Τούτο. Κατεβάζει ξανά την μπάλα. Θα σταματήσει έξω τρίποντο, θα σουτάρει. Θα δώσει στον Κίρτη, ο οποίος είναι άστοχος. Η μπάλα στα χέρια του Τούτου. Αφήνει τον Αποστολή του Κα. Εκείνος σηκώνεται για 3, από μακριά. Είναι άστοχος. Ο Ανδρέας Ζλάτης είναι για ακόμα φορά στην bound. Περνάει πολύ εύκολα. Θα πάει μέσα. Θα σωθεί. Πολύ καλό καλάθι. Πολύ όμορφα λάθη. 41-29. Ο Μπούτος κατεβάζει την μπάλα. Ο Κρήτης ο Γιώργος είναι βήματα. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος για τον Νάρκα. Ξανά Παπαδόπουλος. Ζλάτης ο Ανδρέας για τον Βόκλη. Έσαι βήματα ο διαιτητής, σωστή αποδειξή του. Ο Ντούς θα κατέβαινε της μπάλας.
να παίξει ένας με έναν, τέγεται το screen, αφήνει για το Κίρτς το έργο, εκείνος μπερδεύεται, κανένα ο Ντός, θα σηκωθεί. Πολύ όφο από τον Πουρνάκα το Θανάσιο, που κάνει πολύ καλή αμυντική δουλειά σήμερα και επιθετική. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος, ξανά το Πουρνάκα, αφήσει πίσω το Δημήτρη Κότιο, Πουρνάκας ξανά. Βόλα πίσω, Λάτσος να βγάζει με την ομάδα του, συμπαίκτες του. Καλά την μπάλα, τον Παπαδόπουλο. Εκείνος και στο τρίπτο θα σηκωθεί για τρεις. Είναι άστοχος, Ζλάτης ξανά στο rebound. Ακόμα μια νέος επίθετης. Ένα επιθετικό rebound του Αδράτου Ζλάτη. Βόλαλης, Κότιος, Ζλάτης είναι στο τρίπτο, θα προτιμήσει τον Πουρνάκα. Εκείνος κόνεται, είναι άστοχος, ο Δημήτρης Κότιος, δεν μπορεί να βρει το rebound. Πάψαν εκεί. Ο Ντούντος ξανά στο έδος με μπάλες, αφήσει τον Αποστολίδη. Προσπαθεί να βγει μέχρι μέσα, είναι άστοχος. Ανούσα προσπάθεια. Ο Ζλάτης ξανά κατεβαίνει, θα μπερδευτεί. Βάλε ένας Παντσούης. Ο Κίρτσης την επαναφορά για τον Ντούντο. Θα αφήσει ξανά στο Κίρτσι. Ο Ντούντος πάλι, αν δεν αγγελούσει. Θα πάμε μέχρι μέσα, θα πασάρει στον Στολίδη. Φάουλ. Η μπάλα είναι χαλιά, γίνεται φάουλ, πάει απ' έξω. Ο Στολίδη πάλι με τον Παπαδόπουλο. Πάει εδώ για το screen. Ο Παπαδόπουλος περνάει, ο Βόλας βοηθάει εκεί. Ντος τώρα, θέλει μέχρι μέσα. Δίνει τον Στολίδη. Υπάρχουν διαμαρτυρίες. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Κελούση να στοχεί και τον Ζλάτη τον Ανδρέα rebound. Ο Παπαδόπουλος Πέρος θα μπει μέσα, σηκωθεί, θα καταφέρει ο Πουρνάκας πάλι. Οι διαιτητές το αφήνουν, σφυρίζουν ώρα για το πι του παιχνιδιού. Ο Ντούντος με μπάλα. Θα πάει μέσα, θα σάρει στον Αποστολίδη. Εκείνος σηκώνεται, πολύ όμορφο καλάθι. Μειώνει σε 40-31. Η διαφορά δεν πέφτει στους 10 αγγέλε. Από όταν έβγαιναν την άμμο, δεν χάνουν διαφορά. Έχουν τον ψελαρά το 10 πόντων θα έλεγα. Και μένουν εκεί, μόνο την ανεβάζουν διαφορά στους 10 και στους 14. Και όταν πέφτει κάτω στους 10. Πιστεύεις, θα δούμε συνέχεια ακόμα 1 λεπτό και 3 λεπτά από αυτή την περίοδο. Σίγουρα δεν μπορούμε να πατήσουμε το χρόνο, είναι 40 λεπτά καθαρό χρόνο. Από την άλλη, δυνάμει όμως φαίνεται να έχουν πάει 10 πάνω σε αυτή τη διαφορά. Δεν ξέρουν από την ευκαιρία, δεν επαναπαύουν καμία περίπτωση και κάνουν σωστές επιλογές και σαφώς κολακάς και όλοι Παντσούες προσπαθούν να ζευτούν, να βρουν τα μάτια, να τον τυφέει ως τώρα, τύπη στραβά, είχαν μια διαφορά, δεν φάνηκε να αντιδράσαν μέχρι τώρα. Το άγκανε σε διάψω, αλλαγή ο Βασίλης Αμαρτίδης στη θέση του Δημήτρου Ότιου και φαίνεται θέλουν να ξεκοράσουν τον Δημήτρη, ο οποίος θα χρειαστεί σίγουρα συνέχεια και να μπει ο Βασίλης να βοηθήσει και στην άμυνα, στην επίθεση, κάποιο rebound και κάποιες στην επίθεση, κάποια λάθη ίσως. Και αυτό που είδαμε τώρα, οι παίκτες να πάρουν προσπάθειες, δεν γίνεται να πάρουν το μάτς, να μαζέψουν διαφορά. Το Αποστόλης να στοχεί στη πρώτη και στη δεύτερη Μίτσο. Ο Ζλάτης τώρα με μπάλα. Ο Παπαδόπουλος Πέρος. Ο Ζλάτης Βρέας. Στον Πουρνάκα Θανάση με την μπλό μπορεί. Ο Βόλας στο rebound. Βγάζει τον Πουρνάκα, είναι στο Παπαδόπουλο. Ο Ζλάτης στα μαχαίρι του και στη διαφάγγελα 10 είναι στους 9. Ο Παπαδόπουλος. Πολύ ωραία προσπάθεια, δεν καταφέρει να σκοράρει. Πολύ μορφή κίνηση. Και τώρα ο Αποστολίδης. Οι βασόγες οι οποίοι προσπαθούν κυρίως Αποστολίδη και Ντούντο να κάνουν κάτι καλά, οι τζάμποδες αυτή τη πάση, να κάνουν πιο καλά, κάποια επίθεση. Και οι υπόλοιποι βοηθάνε, αλλά περισσότερο με αυτούς τους δύο βάσεις στην ομάδα. Η μπάλα στα χέρια του Δυναμό. Ο Βασίλης Ανατίδης έρθει την μπάλα. Πέτρος ο Παπαδόπουλος στο τζάμι, στέλνει το Βασίλη Ανατίδη, άφησε τον Ανδρέα Ζλάτη. Τώρα ο Πέτρος Παπαδόπουλος. Βόλα Δημήτρης. Ζλάτη Ανδρέα, Βασίλης Ανατίδης. Στους δύο πόντων άστοχος, ο Παπαδόπουλος ο Πέρος. Κόβεται από τον Αποστολίδη, ο οποίος τρέξει και όλο το γήπεδο. Θα αφήσει τον Τούντο, ξανά τον Αποστολίδη. Πολύ καλή συνεργασία, ωραία λάθη. 41-4 διαφορά με τον Κέλο. Στους 7. Προλαβαίνει τελικά πάρα στην άλλα. Ο Παπαδόπουλος το δει μέχρι μέσα. Αφήσει άρεστο κάτι, δεν είναι άσχος, δεν μπορεί τελικά. Τώρα ο Ντούρος. Τρέχει όλο το γήπεδο. Σταματάει ο Πουρνάρας. Πολύ καλή άμυνα.
τώρα, όλα κλεισάνε με το μαρκασμά του. Αποστολής. Θα βγάλει μόνο στην μπάλα έξω, πολύ καλή από τον Πέτρο τον Παδόμπο. 16. Λογικά είναι αυτά, έχουν την επίσης στη διάθεσή τους. Είναι 12 δευτερόλεπτα τη στιγμή. 10, 9, 8, 7. Βόλαλης, Σλάτε, τώρα Πουρνάρα, Μαρίδης. Λάθος και τώρα ο Τούτς τρέχει. Είναι άτοχος στο τέλος του χρόνου. Οι Πασόκες προσπάθησαν να μειώσουν λίγο τη διαφορά και κατάφεραν, διαφέρουν στους 7. Εντάξει, στο τέλος λέγαμε ότι ξύπνησαν περισσότερο οι Παντσούγες. Τους είχε δυσκολεύσει πολύ καλά με τον Δυναμό. Η Δυναμό θα λέμε σε αυτή την περίοδο ήταν σταθερή όπως και στο προηγούμενο περίοδο. Κατάφεραν να ανεβάσουν τη διαφορά, την οποία και χάσαν πάλι. Είναι σταθερότητα για το παιχνίδι Άιλε. Εντάξει, ήδη εκφράζεται στην θέση για τις Πασόκες όπως είπαμε ο Ντούιος και ο Αποστολίδης Λουκά. Απ' την άλλη, Δυναμό επιτίθεται κυρίως με τον Πέτρο Παπαδόπουλο. Τον Μίτοκ, ο οποίος είναι και αργή για να κουραστεί την τέταρτη περίοδο. Ο Μπουρνάρτο Θανάση, ο οποίος είναι μέσα σε όλα τα rebound, αυτά είναι επιθετικά και αμυντικά. Και τον Ζήτον Ανδρέα, ο οποίος θα λέω ότι είναι από τους καλύτερους παίκτες στον Δημό, διότι οργανώνει το παιχνίδι τους βάζει μια τάξη και πιστεύω η απόδοση του είναι. Βοηθάει, είναι όλη η ομάδα. Η απόδοση του είναι την ομάδα. Πιστεύω η καλή απόδοση του βοηθάει από την ομάδα. Είναι εξάλληση. Σε αυτό που λέτε συμφωνήσω εγώ, μπορεί να μην έχει τους πόντους. Ήθελε πως η θέση του θα επιβάταν να έχει χάρη, αλλά από την άλλη κάνει μια πάρα πολύ καλή παρουσία για ακόμη μια φορά, για ακόμα ένα παιχνίδι, με την καθοδήγηση και την καθοδήγηση των ναι. Υπήρξε ένα πρόβλημα σύνδεση. Επιστρέψαμε. Ο Ντούς με την μπάλα, δεν είναι τίποτα όσο υπήρχε κοπή. Ο Σλέτης με την μπάλα. Κατεβάζει και την μπάλα ο ίδιος. Αφήνει για τον κότσο Γιώργο. Παπαδόπουλος Πέτρος. Κώστας Δημήτρης γυρνάει. Άστοχος. Ο Λάτης σηκώνεται. Λάθη. Δύσκολα λάθη. 33-34. Ο Ντούτς για 3 είναι εύστοχος. 43-37. Λάτης Πουρνίκας. Δεν καταφέρει να βγάλει πάσα. Λελούσης. Κατεβάζει την μπάλα. Φάουλ σφυριζοητής. Για 2 Λελούσης, είναι εύστοχος. 43-39. Κουτιός. Παπαδόπουλος Πέτρος. Γιώργος Κουτιός, θα δώσει ο Σλάιτ τον ωραίο πίσω στάει. Double team πάνω του βλέπουμε, εκείνος θα καταφέρει να γυρίσει για τον Πινάρα, το Θανάση. Ξανά για τις Ανδρέας, γυρνάει, σηκώνεται. Είναι άτοχος. Δύσκολο σπάθα του, κέρδισε το φάουλ. Μπάλα πίσω. Παπαδόπουλος, Γιώργος Κουτιός. Είστε από τον Στολίδο Λουκά στο όριο φάουλ. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος, γυρνάει. Σλάτης, Ότυχιο για 3, άτοχος. Γιώργος Κίρτς, rebound. Ντούος. Ντούος τώρα με τον Αποστολίδη Λουκά. Ο Κίρτς ο Γιώργος στο screen για 3, ο Αποστολίδης, άστος. Σλάτης Ανδρέας στο rebound. Θα κατεβάσει ο ίδιος. Φοράει στους 4, Κίρτς Γιώργος. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος, Σλάτης. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος, Γιώργος Ότυχιος. Βήμα χρημίσει για τον Παπαδόπουλο έξω, εκείνος για 3.
Σουτάρει άστοχος, και ζημί στο rebound. Δεν σιώνεται, βάζει έξω το άλλα, στο Μπνάρκα, κλείνει ξανά το Ζελάτη. Ζάτης για το και τον Γιώργο. Μπνάρκας θα σηκωθεί από την βολή, είναι άτοχος, ο Αγγλούς στο rebound. Για το Ντο, καρβάζει γρήγορα. Έξυπνο φάουλ από τον Ανδρέα Ζελάτη για να σταματήσει την επίθεση. Γελούς για 3, είναι άστοχος, για Σίμου στο rebound. Βάζει την μπάλα έξω. Ξανά για Ντούντο. Θα μπει μέσα, σηκωθεί. Αστοχή, δεν σκότει το rebound. Και αφήνει το Βασίλη το Μαρτίδη, ο οποίος δίνει στο Ανδρέα το Ζελάτη. Ο Ανδρέας Ζελάτης αφήνει τον Γιώργο Κότσο, ο οποίος σκοβάζει τα άλλα. Θέλει να πει, σταματάει. Τον παίζουνε, πάλι στο ρε του φάουλ. Ο Παπαδόπουλος για το Λάτι. Μαρτίδης για 2 είναι άστοχος. Ο Ντούντος, μια πάση για τον Απολίδη. Ο Κένος για τη Ρασίμου, θα δοκιμάσει γιατί από πολύ μακριά είναι άστοχος. Η μπάρα είναι για τους Παντούγες. Ο Κύρτης για τον Στολίδη. Ο Κένος μαρκάρεται ασφικτικά το με τον Παπαδόλο, προσπαθεί να περάσει. Ο Βασίλης Μαρτίδης μπροστά του, σηκώνεται, είναι άστοχος. Και το rebound ο Ανέσος Λάρης. Ωραία, σε αφήνει το Παπαδόπουλο για τον Δημήτρη Κότου, σηκώνεται. Πολύ ωραία προσπίση, πολύ ωραίο καλάθι. 45-39. Και τώρα ο Ντούντος στο κατέβασμα της μπάλας, πάλι. Σταματήσει το τρίποδο, θα σουτάρει, θα προτρήσει το Γερασίμου πάσα. Εκείνος να αγκαλούσει. Ο οποίος στο τρίποδο θα σουτάρει, είναι τέλειος άτοχος. Μπάλα και πάλι στους Δυναμό. Οι οποίοι θέλουν να έχουν ηρεμήσει λίγο το παιχνίδι. Αν και σε την περίοδο βασίζονται περισσότερο στην καλή τους άμυνα. Τώρα ο Λάτης Αράς βάζει και το 5 Παπαδόπουλο, εκείνο για 3. Είναι άστοχος, Γερασίμου το rebound. Τώρα ο Ντούντος στο κατέβασμα της μπάλας. Από μέχρι μέσα θα πασάρει στον Γκελούση. Εκεί κόβει την επίθεση του Δυναμό. Πανορά πίσω για τις Παντούγες. Ο Ντούντο τώρα θα προσπαθήσει να σβήσει γιατί μπορεί. Τώρα ξανά ο ίδιος μέχρι μέσα. Πολύ ωραίο καλάθι. 45-41. Παπαδόπουλο τώρα στο δεύτερο μπάλας. Βάζει το σύστημα των Δυναμό. Ζηλάτη Ανδρέας. Βασίλη Μαρτίδη θα σωθεί. Είναι άστοχος πάλι. Τώρα το rebound δεκάει. Πέρα στα χέρια Γερασίμου. Αφήνει τον Ντούντο. Εκείνος για του κάτω από το Λίδι. Μακάρι. Γερασίμου για 3. Είναι άστοχος. Το rebound το κόψει ο Δημήτρης. Κανάει μπάλα στον Παπαδόπουλο το Πέτρο. Ζηλάτης ο Ανδρέας. Ο Αγγελούσης. Βήματα. Όχι. Το καλάθι μεράει. Δεν δίνουν τίποτα. Ο Παπαδόπουλος για σκατάσμα. Βάκλης, Μαρτίδης Βασίλης, σηκώνεται, είναι πάλι άστοχος. Κότιος Δημήτρης, rebound. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος, δηλαδή τον Ανδρέα. Θα βγάλει το βάλει το Δημήτρη και το Παπαδόπουλο το Πέτρο. Ο Πέτρος μπαίνει μέσα, κοπεί, ζητάει φάουλ και τώρα η μπάλα στα χέρια του Ντούντου. Ο Ντούντος θα μπει μέσα, θα σηκωθεί, υπάρχει φάουλ από τον Βόλα του Δημήτρη, σώνει το χέρι, το δέχεται. Time out για τους Δυναμό.
Ο Ντούς στις βολές, επιστρέψαμε μετά το time out. 45-44, 45-45. Όχι, λάθος υπήρξε πριν, είναι 45-44 και είναι άσχος, 45-44 το σκορ. Κατεβάζει ο Λάτης. Αλάτι. Ο Παπαδόπουλος ο παίρνει με την μπάλα. Θα πάει μέχρι μέσα μόνος του, θα δώσει στον Δημήτρη Κότιο. Κάνει το λάθος Λάτης, Ανδρέας δώσει την επίθεση. Ο Τόρκος απολύτως έφυγε ευκαινιασμό, είναι άστοχος. Τα έβαλε ο Στεφάνη και ο Πέτρος Παπαδόπουλος κατεβάζει τον Ανδρέας Λάτη. Ξανά Πέτρος Παπαδόπουλος. Φουρνάρης Θανάσης, Πέτρος Παπαδόπουλος, Ανδρέας Λάτης. Με το Φέλακλι, θα δώσει ο Δημήτρη Κότιο. Άσχος, ο Ανδρέας Λάτης στον μπαν, θα σηκωθεί, φαουλ. Καθαρό. Ο Ανδρέας Λάτης έχει το 2 με 2 ελεύθερες βολές. Μικρός στο 40-44. Εύστοχος στην πρώτη. Με τα λόγω όπως συνηθιζάνεται. Άστοχο τη δεύτερη. Ο Αστοίδης Λουκάς για τον Ντούντο. Ποιητική βολή ανά τον Δαμό. Για τρεις ο Κύρτης, άστοχος. Δημήτρης Ότκιος rebound. Βλάκλης και τώρα ο Παπαδόπουλος κατεβάζει την μπάλα για τους Δυναμό. Ο Παπαδόπουλος Πέτρος, Λάτης Ανδρέας. Ξανά ο Παπαδόπουλος. Θα μπει μέχρι μέσα. Είναι άστοχος. Ο Δίτης ο Κόντρο ανέβει την μπάλα, αλλά είναι ξανά για τον Τσούγιας που βγήκε πάει έξω η μπάλα. Ντούντος. 4 μαθητικά και 2 ομάδες, το επόμενο είναι βολές. Ο Ντούντος τώρα. Κλέψιμο βόλα, ξανά ο Ντούντος. Επιμένει, προσπαθεί να μπει μέσα. Μέσα στον Αγγελούση. Εκείνος κάθος πέσα, κλέψιμο. Βόλακης, Κόχιος. Κρατάει την μπάλα, Βόλακης, ξανά ο Παπαδόπουλος. Θα μπει. Κόβεται από τον Λουκάδο Αποστολή, καθαρά αυτή τη φορά. Μπρουνάρ Κανάς, Λάτης Ανδρέας. Βόλακης, Παπαδόπουλος Πέτρος. Με το Βόλιο Δημήτρη. Λάτης Ανδρέας, Δημήτρης Ότχιος. Έστοχος δεν μιλάει γιατί έγινε χαμηλά το φάουλ, αλλά έχει δικαίωμα χολών. Επειδή συμπληρώθηκαν 5 ομαδικά φάουλ από την ομάδα των Παντσούγων. Έστοχος πρώτη βολή. Άστοχος δεύτερη. Ριμπάνω για την ομάδα των Δυναμό με τον Παπαδόπουλο. 47-44 το σκορ. Πουνάρ Κανάτης, Πέτρος Παπαδόπουλος. 5 δευτερόλεπτα ακόμα. Τελείω παιχνιδιού. Λάτης Ανδρέας. Το βόλιο του Δημήτρη. Εκείνος θα γυρίσει. Πολύ ωραία, είναι άστοχος. Η μπάλα είναι για τους Δυναμό. Δημήτρη Κότιο έξω για τον Λάτης Ανδρέα. Ο Λάτης Ανδρέας κρατάει μπάλα. Πουνάρ Κανάτης. Είναι το Δημήτρη Κότιο που ήταν μόνος του. Πέτρος Παπαδόπουλος, Λάτης Ανδρέας. Κότιος Δημήτρης. Φάουλ. Στα 26 δευτερόλεπτα. Ξανά βολές για τους Δυναμό. Άρχος τριώτη. Θα πρέπει να το χύσει σε μία για να υπάρχει σίγουρα μόνο ευαίσθητο. Εύστοχος στη δεύτερη. 48-44. 44. Ο Λίος τώρα κατέβαζε της μπάλας. Καταδίκεται από το Βόλακη. Ο Γκελούσης θα προσπαθήσει συγκαρρίζει, δεν βρίσκεται αποστολή γιατί σε εκείνος αλλοιώσει τις προσπάθειές του, όμως ο Κύριτς θα κάνει το καλά και φάουλ. Καλά και φάουλ με 11 δεύτερα μένουν. Να δούμε θα αποφασίσει αν θα στοχίσει ή αν θα στοχίσει επίσης στη βολή. Time out πρώτα, επιστρέφουμε σε λίγο. 48-46 το σκορ.
Εύστοχος ο... Εύστοχος στο καλάθι, κέρδισε συμπληρωματική βολή ο Γιώργος Σοκίτσης. Την εκτελεί. Άστοχος στο rebound του Ανδρέας Λάτης, αμέσως φάουλ. Δεν κύσε σχεδόν καθόλου ο χρόνος, 9 δευτερόλεπτα. 48-46 στο σκορ. Ο Ανδρέας θα πρέπει να στοχίσει στο σημείο αν θέλει να μην φτάσει η ομάδα του σε ενδεχόμενη επίθεση στο Μιτσούγο. Και εκεί προσπαθεί να ψυχώσει. Άσχος στην πρώτη. Και η μπάλα τώρα φυσικά, εντάξει, είναι πολύ δύσκολο αυτή τη στιγμή. Πολύ δύσκολο για το παίκτη. Άσχος και στη δεύτερη, Αποστόλης Λουκάς στο rebound. Φάουλ, 2 βολές. Κακή επιλογή θα έλεγα, χρειαζόταν φάουλ, έπρεπε να παίξουν άμυνα, αλλά ίσως ποτέ στον άστοχη της βολής ο Λουκάς Αποστολής, ο οποίος είναι πολύ εύκολος γενικά. 8 δευτερόλεπτα, ούτε το κέλυσε χρόνος, δευτερόλεπτο. Ο Λουκάς Αποστολής εύστοχος στην πρώτη. Υπάρχει το ενδεχόμενο πάτη σε αυτή, είναι πολύ ορατό άμα ευστοχεί στη δεύτερη βολή. Ευστοχεί και στη δεύτερη. Time out από τους Δυναμό, 48 δευτερόλεπτα υποπούνται για το τέλος της περίοδου. Ίσως υπάρξει και μια ανάταση, θα δούμε. Επιστρέφουμε, 8 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος της τέταρτης περίοδου. 48 όλα. Ο Παντέλος Πέρος. Θα μέχρι μέσα, λέει της αρέας. Αστόχος. Μεγάλη φάση, απίστευτη φάση. Έλειπε παράταση. Φοβερή φάση εδώ. Τελευταία αυτή φάση του παιχνιδιού. Πρώτος μεγάλος μεταλλικός. Δυναμό Παντσούκη 48 όλα, πάμε παράση. Να υπενθυμίσουμε ότι αύριο στις 8 παίζουν οι Άστατ με τους όριμους νέους. Εκείνο πολύ άλλο παιχνίδι. Ελπίζω να είναι πολύ άλλο παιχνίδι εκείνο. Ως αυτό σήμερα. 48 όλα. Επιστρέφουμε την πέραλεπτη παράταση. Επιστρέφουμε για την έξι της παράτασης. Η παράδοση είναι 5 λεπτά. Γυρίσει την κάμερα ρε. Θα γυρίσει την κάμερα. Τι κάνεις τώρα ρε. Τι να κάνεις. Τώρα όχι. Έχουμε ξανά τζάμπλ. Το τζάμπλ ο Δημήτρης ο Κώδιος με τον Λουκά τον Αποστολίδη.
Κοτιός παίρνει το τζάμπολ. Μπάλα στη χέρια του Όλακλη του Δημήτρη και αφήνει ο Πέτρος Παπαδόπουλο. Πέτρος Παπαδόπουλος και άλλοι. Βόλαξ Δημήτρης. Πέτρος Παπαδόπουλος. Θα δώσει τον Ρέατο Ζάτη, ο οποίος με πλάτη το καλάθι. Είναι άστοχος. Και τώρα η μπάλα στα χέρια του Ντουντου. Κατεβάζει την μπάλα. Κρατάει ψάχνει μια πάσα στον Αποστολή, δεν την έχει. Είναι άστοχος. Handball. Ο Δημήτρης Κότιος, τον Λουκά, τον Αποστολή μάλλον. Δημήτρης ο Κότιος είναι κερδισμένος, αλλά την μπάλα την παίρνει ο Κύρης ο Γιώργος και δίνει τον Αγγελούση. Προσπαθεί να παίξει με την μπάλα του πλάτη, ο οποίος τον κλείνει πολύ καλά. Βγάζει μέσα έξω τον Ντούντ για 3, άστοχος. Rebound ο Αποστολίδης, ο οποίος έχει αντίπαλο προσικό το Παπαδόπουλο σε όλη την σχεδόν. Τώρα στο μαρκάρισμα του βγαίνει ο Βλάκλης. Κύρτσης Γιώργος θα μπει μέχρι μέσα, θα πάσει έξω για τον Αγγελούση. Είναι άστοχος, rebound το Ανδρέας στο Ζάτης. Υπενθυμίζουμε ότι τα φάουλ μετά την πρώτη περίοδο, 5 μαδικά και 2 ομάδες. Ο Σλάτης για το Όλακλη θα σηκωθεί, είναι άσχος. Κότσος Δημήτρης στο rebound, βγει έξω. Θα δώσει το Σλάτη Ανδρέα, ο οποίος παίρνει φορά, μπαίνει μέχρι μέσα, θα σωθεί. Πολύ όμορφο καλάθι, πολύ δυνατό καλάθι και με έναν τραυματισμό. Ο Αγγλούς έχει πέσει στον αγωνιστικό χώρο. Σηκώνεται όμως, είναι τίποτα σοβαρό. Μπλος τώρα την μπάλα για τον Κύρτσο Γιώργο. Στο Αγγελούς για 3. Έτοχος. Μεγάλο τρίποντο με μπλό. Μεγάλο σουτ. Παπαδόπουλος σουτ τώρα. Νάρκας Θανάσης, Λάτης Αρέας για τον Βάγκλη τον Δημήτρη. Θα σηκωθεί μέσα στόχος 50-51. Το πόντο μάτι. Ο Ντούς με την μπάλα. Θα αποστείλει το Λουκά, ο οποίος μαρκάρεται από τον Πέτρο Παπαδόπουλο. Φάουλ από τον Βάλτερ Δημήτρη, ο οποίος σώνει το χέρι. Παραδέχεται και 2 βολές το Λουκά του Αποστόλη. Έστοχος πρώτη του βολή ο Λουκάς Αποστόλης, 52. Εύστοχος και στη δεύτερη, 52-53 για την ομάδα των Μτσούγων. Ανδρέας Ζάτης, ξανά το κατέβα της μπάλας. Νάρκας Θανάσης, Αρέας Ζάτης, Όλακλης Δημήτρη, Παπαδόπουλος Πέτρος. Πάει μέχρι μέσα, κερδίζει το φάκελο και το καλάθι. Πολύ μεγάλη φάση σε βέβαια το Παπαδόπουλο, 54-93 και έχει το βίαμα μια συμπληρωματική βολή. Μεγάλο καλάθι, σε πολύ πίσιμο χρονικό σημείο. Έκτο φάλο Αγγελούσης. Του χάρου πάει. Άστοχος στη συμπληρωματική βολή ο Παπαδόπουλος στο rebound από ποιον? Από τον Αποστολή του Λουκά τελικά. Ο Ντούς με την μπάλα. Κατεβάζει την μπάλα. Μαρκάρει βόλα Δημήτρης, σηκώνει για 3. Είναι άστοχος. Στο rebound το Γιώργος ο Κύρτης. Υπάρχουν βήματα. Σωστή βόλα των ξενιτών. Πέτρος Παπαδόπουλος, το Σλάτη τον Ανδρέα. Δυναμό, οι οποίοι έχουν περάσει μπροστά και έχουν την επίθεση. Πέτρος Παπαδόπουλος περνάει, θα σηκωθεί. Εύστοχος. 56-57. Ο Ντούς το κανός με μπάλας. Πρέπει να παίξει το βάλα του Δημήτρη. Φόλα από τον Δημήτρη, το κόχιο, το παραδέχεται. Δικαίωμα για 2 ελεύθερες φορές ο Γιώργος Κυρίς. Εύστοχος πρώτη. 56-54. Άστοχος δεύτερη, στο rebound το Δημήτρης ο Κτιός. Φάουλ από τον Κάτω Αποστολίδη και 2 βολές το Δημήτρη Κοτιό. Στις βολές ο Δημήτρη Κοτιός. 56-54 σκορ.
2 λεπτά ακόμα. Τη λήξη εύστοχη πρώτη βολή. 57-54. Άστοχος δεύτερη και το rebound του Αποστολίδης. Ο Ντός ξανασέγεται της μπάλας. Ο Πουρνάρης ο Θανάσης προσπαθεί να το παίξει άμυνα. Αναβάνει τώρα μαρκάρισμα του Βόλου ο Δημήτρης. Ο κλέψιμο. Καθαρό κλέψιμο. Το φάουλ έγινε μετά. Και είναι οι δεύτερες βολές. Το φάουλ από τον Πουρνάρη Θανάση. Το κλέψιμο ήταν καθαρό από τον Βόλου Δημήτρη. Στη γραμμή των βολών ο Ντός. Εύστοχος πρώτη. 50-55. Άστοχο δεύτερη, αλλά rebound επιθετικό από τον Γιασίμου. Η μπάλα στον Καμουρά. Ντους ξανά, 1-30 ακόμα. Η λήξη της πάτασης. Κόβεται με φάουλ από τον Ανδροσλάβη. Έχει το δικαίωμα για ακόμα 2 ελεύθερες βολές. Εύστοχο η πρώτη ο Ντούντο, 57-56. 1-26 ακόμα. Άστοχο η δεύτερη, rebound από τον Πουνάρ, Κατανάση και φάουλ. Όχι, ο διαιτητής λέει τίποτα. Ναι, μάλλον αυτό. Ο Ζλάτης Ανδρέα με την μπάλα, στο κτέβαζα. Παπαδόπουλος Πέτρος. Ζλάτης Ανδρέας. Παπαδόπουλος ο Πέρος. Θα μπούμε μέσα. Θα σηκωθεί στον πάνω το μύτης Ότιος. Ξανά Παπαδόπουλος Πέτρος. 55 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Ζλάτης θα μπούμε μέσα. Σηκωθεί. Πολύ όμορφο καλάθι. 59-56. Στου 3 διαφορά και 5 δεύτερα νεολίπονται. Καθρέα άμυνα, πήγε μέσα, τούτος δεν κατάφερε. Ο Αδόπλος, το Ζλάτης τον Ανδρέα. Γίνεις για τον Βόλα Δημήτρη, γίνεις για τον Πουνάρκα Θανάση. Και πίσω για τον Ανδρέα το Ζάτη, μη παιχνίδι. Ξανά από τον Πέτρος, 30 δευτερόλεπτα. Δημήτρης Κόχιος, γυρνάει, κερδίζει το φόλο από τον Γιώργο Τοκιτσί και 2 βόλες. Πρέπει να ευστοχίσει έστω μία βολή. Άστοχη πρώτη, το 59-50 παραμένει και παραμένουν 24 δευτερόλεπτα, μια ολόκληρη επίθεση για τους Αντσούκες. Θέλουν να σκοράρει, να έχουν μια φορά σφλές, δεν καταφέρνει, Γερασίμου στο rebound και τώρα ο Αυτολίδης. Κατεβάζει ο ίδιος μπάλα. Προσπαθεί για της, Τρεις βολές, το Λουκάνο Αποστολίδη, ο οποίος παραδέχεται ότι δεν του είναι φάουλ. Ο Ορκάς λέει ότι προσθέσει ότι δεν φάουλ, ήταν θαρρύτπα. Αλλά εντάξει, πάνω του και να πει παίχτη Δημήτρη. Μπράβο πάντως, γιατί έπαιξε πολύ σωστό fair play, θα δώσει το Λουκάνο Αποστολίδη. πολύ καλή άμυνα το Παπαδόπουλο, φοβερή άμυνα θα έκανα, γιατί είναι πολύ δύσκολο να κόψει να αντίπαλο στο τρίτο. Άστο στην πρώτη βολή. Άστοχο και στη δεύτερη βολή. Του μένει μια ακόμα βολή, στην οποία πρέπει να σκοράρει άμα θέλουν να έχουν ελπίδες. Άστοχο δεύτερη, rebound Δημήτρης Ότιος, 10 δευτερόλεπτα. Δημήτρης Ότιος, εύστοχο στην πρώτη. Εύστοχο και στη δεύτερη, 10 δευτερόλεπτα, κάπου εδώ δείχνει το παιχνίδι να τελειώνει για τις Παντσούκες. Έλαβαν πολύ μεγάλη προσπάθεια. Φάουλ. Γρήγορα από τον Ανδρέα Ζλάτη. Κακό φάουλ θα έλεγα, διότι δίνει το δικαίωμα για δεύτερες βολές στον Ντο. Και μετά την ευκαιρία να ξανακάνουν φάουλ και να προσπαθήσουν μια νέα επίθεση. 9 δευτερόλεπτα ακόμα. Εύστοχος στην πρώτη βολή ο Τούντος. Άστοχος στη δεύτερη, το rebound κόντισε ο Δημήτρης. Η μπάλα για τις Παντσούκες 61-57, 6 δευτερόλεπτα ακόμα. Η μπάλα τελικά για τους Δημό. Βόλης Δημήτρης. Στον πάσιμο, άτοχος. Έληξε το παιχνίδι, μεγάλη νίκη για τους Δυναμό 61-57. Προκρίνεται στο μεγάλο τεκό. Οι περσινοί κυπελούχοι νικές του περσινού του Νουά, προκλούν και φέτος το υλικό. Και περιμένουν αύριο τον αντίπαλό τους άμεσα στο ζευγάρι Άστα τους κύριους νέους για να δουν ποιον θα αντιμετωπίσουν το Σάββατο βράδυ στις 8 η ώρα. Από εμάς, από μένα και τον Άγγελο καληνύχτα, ο λόγος αυτή τη στιγμή στον Άγγελο, το δίνω λόγο στον Άγγελο, να πει για το παιχνίδι, πώς είδε. Εντάξει, πιστεύω ότι οι Δυναμό είχαν τη διαφορά ασφαλείας, τη χάσανε, μπήκαν ξανά το παιχνίδι ψυχής πιο δυνατά, καταφέρνει να ισορροπήσουν με το μάτι παράτηση. Υπήρχαν και από ομάδες με βιασμένες κινήσεις και η αστάθεια όσον αφορά τα μαρκαρίσματα κατά το λάθη, πολλά φάουλ, πολλά νερά, ευτυχώς όλα καλά.
Δεν χρειάστηκε η παρέμβαση των αρμόδιων να ρεμίσουν το πνεύμα. Και όπως έδειξε η ιδιαίτερη, Δυναμό ξανά ακόμα μια χρονιά στο τελικό. Αναμένω αύριο το μεγάλο παιχνίδι, όροι νέοι άστι. Θα δούμε ποιος θα βγει και ποιος θα πάρει εισιτήρια για το μεγάλο τελικό του Σαββάτου. Από εμάς ένα αξίζει για όμορφο βράδυ, να είστε πάντα καλά. Να βλέπετε βέβαια τον Άπετος 2014 μέσω Λέστερ. Καλά βράδυ.